και Παρθένε, παρουρώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η άματα της εν πίστη λαμβάνουσιν την ευλογίαν σου άκραντε. Κύριε Δεϊθόμε, λέησον. Πάν σοφέ και πάντε πόπτα, Κύριε, ο κοσμίσας των στέφανων πάντων των πεποιημένων υπό σου, ο σοφία και λόγο κατασκευάσας τα σύμπαντα και την κτίσιν πάσαν ποικίλης χαρίσμας είναι εξοραΐσας, ο καταβγάσας τους ουρανούς φωτί το ηλιακό, την δεγήν φεδρίνας της άνθεσιν, ο την άψυχον τε και έμψυχον φύσιν εν αρμονία πλάσας και χάριτη, των δε άνθρωπων κατοικώνας συν και ομοίωσιν δημιουργήσας και τιμή και δόξη κατά κοσμίσας. Αυτός Πανάγαθε Βασιλεύ, έπειδε επί την παρούσαν έκθεσιν και ευλόγησον τα έργα των χειρών των δούλων σου, ευστόχο επινοήσει, μόχθοτε τιμίο και φιλοτίμο, επιμελία εξυργασμένα, των πλούτων της εις δωρεάς και αγαθότητος αντικατοπτρίζοντα και εις διακονίαν του λαού σου και περιποίησιν του Αγίου θελήματός σου, όδε προσφερόμενα, καταξίωσον δε πάντες, ους τα έργα ταύτα το θείο φωτί φιλοτεχνίσαντας και τους την έκθεσιν ταύτην επισκεπτωμένους το αγαθόν και ευάρεστον σια υπράτην, ωραιότητη δε ανεπιτιδεύτο και κάλλη αρήτωτας ψυχάς καταστολίζεστε ότι σύ το έντος εφετών και η ανέκφραστος εφροσύνη των αγαπώντων σε Χριστέ ο Θεός ημών και σύ την δόξαν και ευχαριστίαν αναπέμπομεν συν το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξασι ο Θεός η ελπίσιμον δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυριελέησον, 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 Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Μάρκου, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, πάντων των ενχείο διαλαμψάντων Αγίων, των Αγίων και Θαυματουργών Αναργύρων Κοσμά και Δαμιανού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων σου των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελεησόν και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελεησόν και σώσον ημάς. Αμήν. Που δίνει δύναμη, ανάπτυξη στο ακριτικό, ιστορικό, ευλογημένο, όμορφο, γραφικό ελληνικό νησί μας. Χαίρομαι σήμερα, γιατί βλέπω τα καταστήματα της Χίου να είναι ανοιχτά. Γιατί βλέπω τους Χιώτες να τα επισκέπτονται. Γιατί περιμένουμε σε λίγες μέρες τους ομογενείς μας να έρθουν κοντά μας, να μας στηρίξουν και να τους στηρίξουμε. Γιατί περιμένουμε αυτός ο ήλιος που ανατέλει τούτες τις στιγμές με τη βοήθεια και τη συνδρομή της ιατρικής επιστήμης, την οποία την χάρισε ο Θεός στους ανθρώπους, με τη βοήθεια και τη συνδρομή των φαρμάκων που, όπως λέει η Αγία Γραφή, τα εδημιούργησε ο Θεός τα φάρμακα και ο πιστός άνθρωπος δεν πρέπει να τα φοβάται και να τα αποποιείται. Το λέει η Παλαιά Διαθήκη. Με τη βοήθεια όλων αυτών, να μην αφήσουμε ποτέ να δύσει ο ήλιος αυτής της όμορφης, ελπιδοφόρας μέρας για το νησί μας, για την πατρίδα μας, για ολόκληρο τον κόσμο. Καλή επιτυχία στους ανθρώπους των επαγγελμάτων, των επιχειρήσεων, σε ολόκληρο το νησί μας, σε ολόκληρη την Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Ο Θεός να είναι και είναι πάντοτε μαζί σας. Κύριε Πρόεδρε Επαγγελματιών Εστίασης Χίου, η Artline Advertising σας καλωσορίζει στη 19η Γενική Εμπορική Έκθεση Βορείου Αιγαίου Πρόταση 2021, που για πρώτη χρονιά καινοτομεί και μεταφέρεται στην καρδιά της πόλης, το Δημοτικό Κήπο της Χίου.
Σε μια εποχή μετά COVID, οι διοργανώσεις τέτοιου χαρακτήρα και εμβέλειας είναι μια όαση για όλους μας, μετά από όλα αυτά που έχουμε περάσει και είναι σίγουρο ότι τα έχουμε αφήσει πίσω μας. Η Artline Advertising και οι εκθέτες της βρίσκονται κοντά σας από το 1996, παρουσιάζοντας ό,τι καλύτερο σε προϊόντα και υπηρεσίες. Και φέτος θα έχετε τη δυνατότητα, στο χώρο της πλατείας αλλά και του κήπου, με καλοκαιρινό στολισμό και διάθεση και πληθώρα εκθετών, να ενημερωθείτε για τις τελευταίες εξελίξεις στο χώρο της τοπικής και ευρύτερης αγοράς. Μια σειρά πλουσίων εκδηλώσεων θα πλαισιώσουν φέτος κάθε απόγευμα τη διοργάνωση της πρότασης 2021, δίνοντας μια πολύχρωμη καλοκαιρινή νότα. Θα έχετε τη δυνατότητα να απολαύσετε καλλιτεχνικά εργαστήρια και δραστηριότητες παιδιών, προβολές ταινιών μικρού μήκους, dance show, fashion show και θα κλείσουμε το τετραήμερο με μια grande συναυλία. Ελπίζουμε ότι όλο αυτό το εγχείρημά μας που το αγκαλιάζει επί σειρά ετών και φέτος να σας ενθουσιάζει. Ευχόμαστε σε όλους τους συμμετέχοντες πάνω απ' όλα υγεία, καλές δουλειές και επιτυχίες σε όλους μας. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στους χορηγούς της έκθεσης, ξεκινώντας από το μεγάλο χορηγό μας, Παιδικά Πολυκαταστήματα Κουμής, που μας στηρίζει πάντα όλα αυτά τα χρόνια και συνεχίζουμε με τους σπόνσορές μας. Έλμα Τσίχλα, Vat & Volt, Everest, εκπαιδευτήρια Μπουκαμισάς, Μεταφορική Μαρνέρης, Track Insurance Σαμολαδάς, Photo Kill Σοφία Κυριακοπούλου, Ασφαλιστική ΑΕ, Επιγραφές Σαλιάρης, Workshop, Shopping Point, Κωνσταντίνος Βαλαγκίτσης. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στο συνδιοργανωτή μας Δήμο Χίου και ιδιαιτέρως στο Δήμαρχο Σταμάτη Κάρματζη, αλλά και την Περιφερειακή Ενότητα Χίου και τον κύριο Παντελή Μπουγδάνο, που έθεσε την έκθεση πρόταση 2021 υπό την αιγίδα τους. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Επιμελητήριο Χίου και τον πρόεδρο Παντελή Λεγάτο και τους υπόλοιπους φορείς για τη στήριξή τους. Μεγάλη τιμή και χαρά για μας είναι η παρουσία του Άγιου Μητροπολίτη Χίου κυρίου Μάρκου που είναι μαζί μας σήμερα. Η Artline Advertising υπόσχεται ότι κάθε χρόνο θα προσπαθεί να αναβαθμίζεται και να προσφέρει ό,τι καλύτερο σε εκδηλώσεις για το νησί μας. Θα παρακαλούσα τον κύριο Δήμαρχο να μας απευθύνει ένα μικρό χαιρετισμό. Περίεργα μετά από πάρα πολλούς μήνες από αυτό το βήμα, μετά βέβαια και την περιπέτεια της πανδημίας. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη μας, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, αγαπητέ Κώστα Βεζέρη, Πρόεδρε των Επαγγελματιών Εστίασης, κυρία Νταούτη, εκπρόσωποι επαγγελματικών φορέων, κύριε Πρόεδρε της Τοπικής Κοινότητας Χίου, κυρίες και κύριοι, νομίζω ότι ο Μητροπολίτης μας με τα σοφά, μεστά και πάντα εξαιρετικά του λόγια περιέγραψε την πραγματική εικόνα των επαγγελματιών, του πόνου, της περιπέτειας στην οποία πέρασαν και βέβαιως οι παρενέσεις του νομίζω ότι είναι η πραγματικότητα για το τώρα και το μετά. Θέλω να πω ότι σήμερα πραγματικά είναι μία μέρα γιορτής, μία μέρα χαράς, γιατί ανοίγει τις πύλες της η εμπορική έκθεση πρόταση 2021 για 19η φορά μετά την περιπέτεια της πανδημίας. Ξέρουμε ότι πραγματικά είναι ένα μεγάλο βήμα, γιατί όχι μόνο σηματοδοτεί την επιστροφή στην κανονικότητα μετά από την μεγάλη περιπέτεια την οποία περάσαμε και περνάμε, και βέβαια θέλω να τονίσω και εγώ αυτό το οποίο είπε ο Μητροπολίτης μας, ότι επειδή δεν έχουν περάσει όλα εκείνα τα οποία πιστεύουμε ότι έχουν περάσει, καλό είναι να σκεφτούμε ότι ο εμβολιασμός είναι το διαβατήριο
για να μπορέσουμε πραγματικά να οδεύσουμε στην κανονικότητα και αυτό δεν πρέπει να ξεφεύγει από κανένα. Σεβασμιότατε, ευχαριστώ πραγματικά για το ότι τονίσατε τι σημαίνει το φάρμακο και ποιος μας το έδωσε για να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα δεινά τα οποία υφιστάμεθα κατά καιρούς, βεβαίως πολλές φορές από την ανθρώπινη αφροσύνη. Θέλω να συγχαρώ την Artline πραγματικά για τις προσπάθειές της. Είναι πολύ σημαντική η προσπάθειά σας όλα αυτά τα χρόνια και πρέπει να το υπερτονίσουμε. Τους συμμετέχοντες σε αυτή την έκθεση, η οποία δίνει τη δυνατότητα στους επαγγελματίες μας να παρουσιάσουν τα προϊόντα τους, να δείξουν τη δουλειά τους. Και βέβαια σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή συμπαρίστανται στους επαγγελματίες μας πραγματικά, μετρήσιμα, αποτελεσματικά. Βάζουμε και θα βάλουμε πλάτη, γιατί όπως είπε και ο Σεβασμιότατος, είναι η ραχοκοκαλιά της κοινωνίας μας. Είναι οι άνθρωποι μας, είναι οι συγγενείς μας, είναι τα αδέρφια μας. Είμαστε όλοι μαζί. Αυτό λοιπόν το όλοι μαζί, εμείς θα το στηρίξουμε με κάθε τρόπο και μέσο και το αποδεικνύουμε καθημερινά μέσα από τις προτάσεις και τα μέτρα τα οποία έχουμε πάρει. Και αυτό, και απευθύνομαι στους επαγγελματίες, είναι ο κύριος Λεγάτος, ο κύριος Δεζέρης, είναι υπόσχεση. Υπόσχεση για τώρα, υπόσχεση για μετά. Καλή επιτυχία, ευχαριστώ από καρδιάς. Να είστε καλά. Θα παρακαλούσα τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη μας, τον κύριο Μπουγδάνο. Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου Χιού, κυρίες και κύριοι, η 19η Γενική Εμπορική Έκθεση Βορείου Αιγαίου, πρόταση 2021, ο επιτυχέστερος και καταξιωμένος εμπορικός θεσμός, μετά από απουσία 3 χρόνων, ανοίγει ξανά τις πύλες της και καλωσορίζει τους επισκέπτες της, σηματοδοτώντας την επίσημη έναρξη του καλοκαιριού. Θεωρείται μία έκθεση σύμβολο και έχει αποτυπωθεί στη συνείδηση όλων ως ο μεγαλύτερος εκθεσιακός θεσμός προϊόντων υπηρεσιών στο Βόρειο Αιγαίο, διότι προάγει την καινοτομία, το εμπόριο και δίνει όθηση στον τουρισμό. Τέτοιες πρωτοβουλίες συμβάλλουν θετικά στην προώθηση προϊόντων υπηρεσιών, βοηθούν στην πληρέστερη ενημέρωση του καταναλωτή, στηρίζουν έμπρακτα την τοπική κοινωνία και οικονομία. Σε μια περιοχή όπως η Χίος, με τόσο μεγάλες αναπτυξιακές προοπτικές, η στήριξη, η προβολή της τοπικής επιχειρηματικότητας και η προώθηση των τοπικών προϊόντων του νησιού μας αποτελεί κοινό στόχο όλων μας. Από την πλευρά μας, ως Περιφερειακή Ενότητα της Χίου, με υπερηφάνεια και διαχρονικό εμπορικό δαιμόνιο των Χίων, στηρίζουμε το θεσμό της έκθεσης και συμμετέχουμε σε αυτήν, σε ξεχωριστό περίπτερο, όπου οι πολίτες ενημερώνονται για το έργο και τις δραστηριότητές μας. Ελπίζουμε ότι θα έχει μεγάλη επισκεψιμότητα και υψηλή επιχειρηματική αποδοτικότητα σε αυτές τις δύσκολες εποχές που ο επιχειρηματικός κόσμος συνεχίζει να αγωνίζεται και να προσπαθεί. Συγχαίρω ιδιαίτερα την Artline, τους συμμετέχοντες επαγγελματίες του νομού μας και όχι μόνο, και εκφράζω τις καλύτερες ευχές μου για καλή επιτυχία. Σεβασμιότατε και τοπικοί άρχοντες, τώρα μπορούμε να κάνουμε την έναρξη της έκθεσης με τα εγκαίνια μας, να μπούμε προς το χώρο της έκθεσης.